Γοργοπόταμος, μέρος θρυλικό με τεράστια ιστορική κληρονομιά για όλους τους Έλληνες. Στα θεμέλια της εκτελήθηκε η κορυφαία αντιστασιακή πράξη κατά της γερμανικής κατοχής. Νοέμβριος 1942. Βρισκόμαστε στην καρδιά του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Οι Έλληνες αντιστέκονται κατά των Ιταλών και των Γερμανών. Οι δύο μεγαλύτερες αντιστασιακές οργανώσεις της Ελλάδας, ο ΕΛΑΣ και ο ΕΔΕΣ, αποφασίζουν να συνεργαστούν κατά των εχθρικών στρατευμάτων, υπό την υψηλή καθοδήγηση Βρετανών κομμάντων. Το σχέδιο περιλαμβάνει την ανατείναξη τριών γεφυρών, της Παπαδιάς, του Ασοπού και του Γοργοπόταμου, μιας και οι τρεις βρίσκονται στον ορεινό όγκο του σιδηροδρομική γραμμή Αθήνας-Θεσσαλονίκης. Το σημείο κομβικό. Οι τρεις γέφυρες ήταν η μόνη αξιόπιστη δίωδος προς τα λιμάνια της Νότιας Ελλάδας και η αχρήστευσή της θα προκαλούσε τη διακοπή του ανεφοδιασμού της γερμανικής στρατιάς του Ρόμελ στη Βορειά Αφρική. 22 Νοεμβρίου, οι αντάρτες με επικεφαλής τον Άρη Βελουχιώτη από τον Ελλάς και τον Έντι Μάιερς από τα συναντώνται και αποφασίζουν πως η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοπόταμου ήταν ο ευκολότερος στόχος. Το ίδιο βράδυ καταστρώνει το τελικό σχέδιο. Η επιχείρηση Χάρλι, όπως ονομάστηκε, ήταν γεγονός. Η γέφυρα φυλασσόταν από 100 Ιταλούς και 5 Γερμανούς στρατιώτες. Στις 12 η ώρα της 25ης Νοεμβρίου ξεκινάει η επίθεση. Καθώς η φρουρά μάχεται με τους αντάρτες, οι Άγγλοι σαμποτέρ κατεβαίνουν κάτω από τη γέφυρα και τοποθετούν εκρηκτικά. Στην επιχείρηση πήραν μέρος 150 άντρες, 86 του ΕΛΑΣ, 52 του ΕΔΕΣ και 12 Βρετανοί κομμάντους. Στη 1:30 τα ξημερώματα της 26ης Νοεμβρίου ανατινάσσεται ένα κομμάτι της γέφυρας και στις 2:20 ακολουθεί η δεύτερη έκρηξη, βγάζοντας τη γέφυρα οριστικά εκτός λειτουργίας. Από τους 150 άνδρες τραυματίστηκαν μόνο 4, ενώ από τη φρουρά της γέφυρας σκοτώθηκαν περίπου 25 στρατιώτες. Η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοπόταμου στέφθηκε με επιτυχία, αποτελώντας μια από τις μεγαλύτερες πράξεις δόλιοφθοράς του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου.